η επόμενη μεταμόρφωση θα συζητηθεί. Ο Σταμάτης Γαρδέλης θα γίνει νέος, ξανθός, γαλανομάτης, με ολόλευκο χαμόγελο και θα κάψει καρδιές. Πολλά αποκάλυψα, Ώρα να πηγαίνω. Νίκος Οικονομόπουλος. Ώρα να πηγαίνω. Ώρα να πηγαίνω. Και εμείς θα μεταφερθούμε στα αυθεντικά ελληνικά μπουζούκια, με τα φώτα, με το δυνατό ήχο, με την ορχήστρα και βέβαια με τα λουλούδια. Ο Σταμάτης θα πρέπει να γίνει ένας πραγματικός πρίγκιπας, που όμως δεν θα μας πάει στο κάστρο του, αλλά θα μας πάει στα μπουζούκια σήμερα. Σύγχρεμος, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Με ένα θάνατο εκεί, το γόητρό σου, αυτό, ευγενής, πρίγκιπας. Τα μεγάλα λάθη σου τα βλέπα. Θέλω να φανταστείς, ναι, ότι είσαι ψάλτης στη Μητρόπολη. Και δεν λες... Τα μεγάλα λάθη σου τα βλέπα. Από το παπαδίστικο θέλουμε το έμπα, αλλά το έβγα θέλουμε Σινάτρα. Δηλαδή μπαίνει να μπει παπάς και να βγει Σινάτρα. Ναι. Εξόλης και πρόλης. Ο ψάλτης έχει να κάνει με τη χρειά και ο Φρανκ Σινάτρα έχει να κάνει με τον απέριτο ερωτισμό. Σινάτρα. Και ανυπολόγιστη έπαθα ζημιά. Παπάς. Σ' αγαπώ κι αρρώστησα. Μιμήσου λίγο το Βοσκόπουλο τώρα. Με εξοντώνεις με ένα θάνατο αργό. Όχι τόσο πολύ. Μίξη με τα προηγούμενα. Και παπάς. Ώρα να... Ναι, παπάς με λίγο τόλι. Με έχετε τρελάνει στην πληροφορία σήμερα. Σταμάτη μου, Μαρία μου. τον Νίκο Οικονομόπουλο δεν κάνεις? Τον Νίκο Οικονομόπουλο, ναι. Αλλά υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να συνδυάσει αυτή τη φωνή που δεν τα είχα υπολογίσει. Δηλαδή πρέπει να είσαι παπάς, να κρατάς το ίσο από ό,τι έχω καταλάβει. Ωραία. Και μετά κάπου να μπει και ο Τόλης Βοσκόπουλος και κάπου να έρθει μια βόλτα και ο Φρανκ Σινάτρα. Όλα αυτά μαζί. Πώς γίνεται αυτό? Σε ένα πρίγκιπα. Α, ο πρίγκιπας. Ξανθό με γαλανά μάτια. Ωραία. Και ποιος μπαίνει? Στην είσοδο ποιος είναι? Νομίζω πρέπει να μπει παπάς να ανοίξει. Ας δηλαδή, βάλουμε λοιπόν τον παπά την προσωπικότητα. στην είσοδο. Ναι. Μετά, στο ενδιάμεσο, Στο ενδιάμεσο θα κοντραριστεί Βοσκόπουλος με Σινάρτα. να βάλουμε καλύτερα στη μέση τον Τόλι Βοσκόπουλο. Βάλ' τον, ναι. Και βγαίνοντας να είναι ο Φρανκ Σινάτρα. Φρανκ Σινάτρα, ναι. Ωραία. Και όλα αυτά σε ένα πρίγκιπα. Ναι. Νομίζω ότι δεν έχεις καμία σχέση εσύ με τον Νίκο Οικονομόπουλο. Καμία. Τα τραγούδια του τα άκουγες? Όχι ιδιαίτερα. Εντάξει, είναι ένας λαϊκός καλλιτέχνης που μου αρέσει. Εξαιρετική λαϊκή φωνή, αλλά πολύ φωνή. μακριά από σένα. Νομίζω ναι. Ωραία. Πάμε να τον δούμε. Τα μεγάλα λάθη σου τα βλέπα σωστά και ανυπολόγιστη έπαθα ζημιά. Ώρα να πηγαίνω, δεν έχω θέση πια εδώ. Καταλαβαίνω, να γίνει κάτι μαγικό δεν περιμένω. Με εξοντώνεις με ένα θάνατο αργό. Σταμάτη, ώρα να πηγαίνεις. Ναι, αλλά έχω θέση όμως εδώ. Εδώ την έχεις τη θέση, τώρα όμως η θέση είναι στο σανσέρ. Να πηγαίνω σαν σερ. Να μην χάσουμε και το προσανατολισμό μας. Πέρασε. Και εμείς αποχαιρετούμε το Σταμάτη Γαρδέλη και υποδεχόμαστε τον Νίκο Οικονομόπουλο. Γεια σας, παιδιά! Τα μεγάλα λάθη σου τα βλέπα σωστά και ανυπολόγιστη έπαθα ζημιά. Σ' αγαπώ κι αρρώστησα και το ξέρω πια. Με μαχαίρι κόψιμο θέλουν τα δεσμά. Έτσι! Ώρα να πηγαίνω, δεν έχω θέση πια εδώ. Καταλαβαίνω, να γίνει κάτι μαγικό δεν περιμένω. Με εξοντώνεις με ένα θάνατο αργό. Ώρα να πηγαίνω, για σένα δεν ανησυχώ. Καταλαβαίνω, της μοναξιάς μου το κενό
το προλαβαίνω και εκεί πεθαίνω, μα θα ξαναγεννηθώ. Ευχαριστούμε πολύ. Μεγάλη μου τιμή. Τα μεγάλα ψέματα κάποια Κυριακή ανάμενα σίδερα πάνω στο κορμί και έχω τα σημάδια σου για να θυμηθώ πως δεν μένω δίπλα σου ούτε ένα λεπτό. Για πάμε παιδιά, ώρα να πηγαίνω. Να γίνει κάτι μαγικό, δεν περιμένω. Με εξοντώνεις με ένα θάνατο αργό. Ώρα να πηγαίνω, για σένα δεν ανησυχώ. Καταλαβαίνω της μοναξιάς μου το κενό, το προλαβαίνω και εκεί πεθαίνω, μα θα ξαναγεννηθώ. Έτσι. Εντάξει. Κοίταξε, έχω πολύ καιρό να πετάξω τα γαρίφαλα, αλλά θα το κάνω με την καρδιά μου. Ευχαριστώ. Να σε καλά. Έχεις κοιταχτεί στον καθρέφτη? Όχι, συγγνώμη που ρωτάω, να είμαι σίγουρη πριν... έχεις κοιταχτεί? Το αποφεύγω. Ωραία. Είσαι κάποιος άλλος, το ξέρεις? Ναι, γι' αυτό το αποφεύγω. Αγριεύομαι εγώ πρώτα. Αγριεύεσαι. Έλα, εγώ να δεις πως αγριεύτηκα στην πόρτα πριν. Που τρόμαξα, δεν ήξερα. Έβλεπα με το πλάι του ματιού μου. Ναι. Γεια σου, Νίκο. Καλησπέρα. Γεια σου, Νικόλα. Το ξέρω. Γεια σου, Νίκο μου. Τι γίνεται? Σταμάτη, τι σου συμβαίνει αρχικά? Εγώ τρελαθώ αρχικά. Εγώ τρελαθώ. Με το παιχνίδι αυτό έτσι κι αλλιώς. Εγώ θα τρελαθώ. Νομίζω ότι βλέπετε κάτι στοιχεία στον τραγουδιστή, δηλαδή αυτό με τα δόντια του Οικονομόπουλου. Που λέγανε πρώτα το μισό στίχο τα δόντια και μετά έρχονταν και το σώμα σου. Εντάξει, το μαλλί. Το μαλλί, αυτό το ακίνητο μαλλί του Νίκου. Από 13 χρονών το παλεύω, Νίκο μου. Και ο Νίκος το ίδιο, γι' αυτό και δεν το κουρεύει. Εγώ διασκέδασα. Μπράβο, Σταμάτη. Ωραία. Το πήσα. Το πες πολύ ωραία. Το είπε πολύ καλά. Κατερίνα μου, διασκέδασες, κορίτσι μου. Διασκέδασες. Τι? Όχι. Απλά ρώτησα αν διασκέδασες. Πολύ, συγγνώμη, δεν σ' άκουσα, γιατί άκουσα τον κόσμο που είχε ένα μεγάλο ενθουσιασμό. Ναι. Λοιπόν, θέλω να πω ότι διασκέδασα πάρα πολύ. Ειλικρινά δεν κατάφερα όμως να πιάσω ούτε ένα λουλούδι από τα γόδια σε αποτυχία. Δεν πειράζει, μια άλλη φορά. Έλα, πολύ. Μην νομίζω ότι τώρα εγώ θα το πιάσω. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Τι ωραία όμως, άνοιγμα. Άνοιγμα, έτσι, μια βουτιά. Θέλω να πω ότι η μεταμφίεση πέτυχε. Μπορώ να το πω, Πες το, τους αρέσει. Έχω ένα συμφέρον instantανέ. Μην μιλάνε. Κάτσε, κάτι κάνουν. Δεν θέλω να ενοχλήσω. Ναι, μου είπε μια πολύ ωραία συγκινητική φράση. Αλήθεια. Πέστε μου και εμένα που με ψηκίνετε να συγκινηθώ. Μην αρχίσουμε φιλοσοφίες μόνο, Πες, Σταμάτη. Της είπα να μη σκύβει. Είπε μην ξανασκύψεις πριγκίπισσα. Κατάλαβες. Έλειωσε, τελείωσε. Αυτή μια άλλη Τελείωσε. φέρτε τώρα, αυτή τέλειωσε. Τελειώσε. Θέλω να πω ότι η μεταμφίεση πέτυχε. Ωραία. Το μαλλί ήταν συγκλονιστικό, όπως είπε ο προλαλής. Ναι. Εγώ προλαβή σας το είπα. Διασκέδασες, Κατερίνα μου. Διασκέδασα πολύ. Βεβαίως, ο Νίκος Οικονομόπουλος έχει μια πολύ καθαρή, λαϊκή φωνή, ιδιαίτερη. Έτσι, είναι ένας από τους καλύτερους νέους τραγουδιστές. Ωραία. Είναι πολύ δύσκολο. Φυσικά και είναι δύσκολο. Ναι, είναι δύσκολο να μπούμε σε αυτό. Αλλά έκανε το καλύτερο. Κινησιολογικά, παρότι δεν είχες πολλά να κάνεις για να μιμηθείς, δεν είχε κάποια πολλά έτσι. Τον είχε πολύ μελετήσει. έντονα χαρακτηριστικά με Παρ' όλα αυτά, στις λεπτές κινήσεις του και σε όλα αυτά, έφερε στον αέρα του το τραγουδιστή. Και συγχαρητήρια. Ωραία. Ήταν μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια, ήσουν πολύ κοντά. Μπράβο, Σταμάτη μου. Μπράβο. Έλα, Σταμάτη μου, πες μου.
Ανυπομονούμε να σε ακούσουμε. Ναι, γιατί τόσο πολύ ανυπομονησία. Ναι. Όχι, η μεταμφίεση, να το πούμε, ήταν καταπληκτική. Ωραία. Καταπληκτική. Δεν το συζητάω. Τώρα για τη φωνή δεν μπορώ να μιλήσω, γιατί δεν τον ξέρω καλά τον τραγουδιστή. Τον άκουσα στο βίντεο κλιπ που μου στείλατε. Μου θύμισε πάρα πολλούς για να μπορέσω να το συγκεκριμενοποιήσω. Οπότε δεν μπορώ να σε κρίνω τραγουδιστικά, αλλά εμφανισιακά άριστα. Μπράβο. Άριστα. Πέτρο, συγγνώμη, Παρακαλώ. Ναι, επειδή... Η αλήθεια είναι ότι θυμίζει λίγο Τζον Τζον της Μπάρμπι, το φίλο. και λίγο από Twilight, θα το πω και αυτό. Ναι, αλλά θυμίζει πάρα πολύ και τον Νίκο Οικονομόπουλο. Δεν τελείωσα. Έχεις μία μανία να με διακόψεις. Δεν τον έχεις αφήσει τον Πέτρο να τελειώσει. Ναι, θέλει να τελειώνω λίγο πιο πριν. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό και πώς να το εκλάβω. Όχι, δεν θέλω εγώ. Κανονικά με την ησυχία σου. Θες να τελειώνω όποτε θέλω. Εγώ θέλω με την ησυχία σου να τελειώσεις. Ευχαριστώ, θα τελειώσω. Λοιπόν, εμένα μου άρεσε πάντως πάρα πολύ, πέρα από το Τζον Τζον και το Twilight. Είναι πιο πετυχημένη μεταμφίεση, όχι τόσο η φωνή μπορώ να πω, έτσι. Αλλά είναι μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο, Σταμάτη. Μπράβο.